Γεια σας. Λέγομαι Μαρούλη Μαρία. Έλα. Δούλευα μάλλον στο ΙΠΕΚΑ 30 χρόνια. Μετά από 30 χρόνια, 31, πήγα σε διαθεσιμότητα. Ζω μόνη μου, δεν ξέρω τι να κάνω. Το Μάιο απολύομαι. Αυτή είναι η πολιτική που έχετε όλοι, που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη χώρα μας. Είμαι 54 χρονών, δεν μπορώ να βγω σε σύνταξη. Θέλω ακόμα ένα χρόνο για να βγω. Έχω δάνεια και δεν ξέρω τι να κάνω. Έχω ένα παιδί, το έχω στείλει στο εξωτερικό, δεν είναι εδώ. Δεν ξέρω τι να κάνω και είμαι σε απόγνωση. Εγώ τι πρέπει να κάνω? Γιατί να σας ψηφίσω? Πέστε μου γιατί. Αυτό θέλω να μου πείτε. Γιατί έχω χάσει τον προσανατολισμό μου. Έχω χάσει την πίστη μου στο πολιτικό σύστημα γενικότερα. Ακούω διάφορα, λέτε. Πέστε μου, τι να κάνω εγώ? Στους δρόμους και να ψηφίζετε ΣΥΡΙΖΑ, τίποτα άλλο. Όχι, κυρία μου, τι θα κάνατε στη θέση μου εσείς? Και στον δρόμο πήγα. Και στους δρόμους για να ψηφίσετε στον δρόμο ΣΥΡΙΖΑ. πήγα, αλλά τίποτα δεν έγινε. Σας λέω, και στον δρόμο πήγα. Δεν έγινε τίποτα. Το καταλαβαίνετε αυτό? Θέλω κάποιος να μου απαντήσει γι' αυτό. Τι θα γίνει? Δεν είμαι μόνο εγώ, είναι τόσοι άλλοι σαν και εμένα. Πέστε μου, τι θα κάνω? Πώς θα ζήσω? Συγγνώμη, γιατί απολύεστε? Κάτσε να λέει μια στιγμή. Διαθεσιμότητα, βγήκα στα διαθεσιμότητα 8 μήνες. Το Μάιο τελειώνει αυτή η διαθεσιμότητα και απολύομαι. Νίκο, επειδή τα ακούν οι υπουργοί, να ακούσουν οι υπουργοί αυτό. Και όχι μια γυναίκα 54 χρόνια που πετάνε στον δρόμο. Όποια κυβέρνηση κι αν είναι, ντροπή τους αυτό. Δεν καταλαβαίνω. Όποιος υπουργός κι αν είναι. Και εγώ και δάνεια, κυρία μου. Το Πασόκ δεν είναι στην κυβέρνηση? Είναι στην κυβέρνηση. Κάποιος από το Πασόκ δεν μπορεί? Ρωτάει η κυρία, κάνει μια ερώτηση. Αν ρωτάει η κυρία, αν μπορώ να την πείσω. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Δεν είμαι μόνο εγώ. Τι να την πείσεις? 54 χρόνια πετάξεις στον δρόμο, δεν μπορώ να την πείσω. Δεν γίνονται αυτά. Δεν μπορώ να σας πείσω. 55 χρονών βγαίνουν συνταξιωμένοι. Δεν μπορώ να σας πείσω να ψηφίσετε κάτι. Δυστυχώς δεν μπορώ να βρω ένα λόγο για να σας πω. Να σας πω τι κάνουμε. Θα αλλάξουμε το δημόσιο σε εσάς που έχετε το πρόβλημα ή οτιδήποτε. Δεν μπορώ να σας πείσω. Η οικογένειά μου τι θα ψηφίσει? Δυστυχώς δεν μπορώ να σας πείσω. Ο γιος μου τι θα ψηφίσει? Σας είπα. Πέστε μου. Στους δρόμους και ΣΥΡΙΖΑ. Μα γιατί τις λες ψέματα τώρα? Εσύ δηλαδή άμα την απολύσεις ό,τι προσλάβεις αύριο? Ασφαλώς. Μα μην τα λες αυτά. Μα το τι κοροϊδεύεις? Εγώ δεν μπορώ να σας το πω. Ο κύριος Μικελογιαννάκης όμως θα λέει ότι θα σας προσλάβει. Δεν μου δίνετε μια λύση όμως, κάτι να μου πείτε. Μα τώρα γνωρίζετε στον κόσμο, Γιάννη μου. Ο κύριος Ντόλε, παρακαλώ να μιλάει όποιος παίρνει το λόγο. Ο κύριος Ντόλε. Υπάρχει ένα θέμα πολύ σοβαρό. Υπάρχει μια κυρία η οποία, αν κατάλαβα καλά, είναι μονογονεϊκή οικογένεια. Όχι. Γιατί οι μονογονεϊκές οικογένειες υπάρχει πρόνοια. Είναι χωρισμένη η κυρία. Ζει μόνη με το παιδί. Επομένως, θα μπει στο πρόγραμμα της κινητικότητας με σιγουριά. Δεν υπάρχουν για μας. Μου κατήργησαν την ειδικότητά μου. Είμαι εργοδηγός στα ΦΕ, την κατήργησαν. Μέσα σε μία μέρα. Δούλευα κανονικά. Σας λέω, δούλευα κανονικά. Και το Σεπτέμβριο-Οκτώβρη και έρχονται και μου λένε, κυρία Μαρούλη, θα φύγετε με διαθεσιμότητα αναδρομικά από το Σεπτέμβρη. Και εγώ δούλευα και τον Οκτώβρη. Τι μου λέτε τώρα? Τι να κάνει 54 χρόνια, κύριε Ντόλη? Είναι θέμα σοβαρό. Βέβαια είναι θέμα σοβαρό. Είναι θέμα σοβαρό. Το μένω έκπληκτος έτσι, γιατί δεν υπάρχει πρόνοια για κάποια πράγματα. Να πω μόνο, κύριε Χατζηνικολάου, ότι πολλά μέτρα από που πάρθηκαν λόγω της κρίσης εμπεριέχουν το στοιχείο της βαρβαρότητας και πραγματικά όσοι βρισκόμαστε στην ανάγκη να δώσουμε απαντήσεις, πολλές φορές δεν έχουμε απαντήσεις. Πολλές φορές. Ξέρετε κάτι, συγγνώμη, εγώ έχω δουλέψει σε γραφεία υπουργών, έχω στηρίξει υπουργούς, έχω δουλέψει πάρα πολύ για τα πολιτικά κόμματα, έτσι, δεν είμαι τυχαία, δούλεψα και μαζί τους και στα γενικούς γραμματείς, έτσι. Και τελικά τι κατάφερα από όλα αυτά εγώ? Τίποτα. Δεν είμαι μόνο εγώ, είναι και άλλοι, σας λέω. Απλά εγώ είμαι μια ενδιαφέρουσα περίπτωση. Εγώ έχω τη γνώμη. Πάλι δεν μπορώ να κατανοήσω πάντως, επειδή έχω ασχοληθεί με τη δημόσια διοίκηση, πώς είναι δυνατόν μια τέτοια περίπτωση μέσω του προγράμματος κινητικότητας να μην αντιμετωπίζεται. Ναι, κανείς δεν το ξέρει αυτό. Φυσικά κανείς δεν ξέρει. Αλλά μάλλον δεν είναι μόνο. Δεν είναι μόνο. Σας ευχαριστώ.